πώς μπορείς να πας από τη Σεντζέν στο Hong Kong μόνο σε 15 λεπτά. Ακολουθούμε τις σημάνσεις εκεί που λέει Railway, γιατί είναι και το Subway εδώ πέρα. Οπότε θα ακολουθούμε τις μπλες σημάνσεις, Railway Entrance. Εκεί δεν έχει αγγλικά, από εδώ όλοι μπαίνεις. Υπάρχει μία μόνο είσοδος και είναι όλες οι πύλες μαζί. Απλά περνάς από εδώ. Πάμε εδώ που είναι τα διαβατήρια. Θα πάμε στο νούμερο 3. Έχουμε πάθει σοκ γιατί ήρθαμε τελικά να πάρουμε ταξί και για να πάρεις ταξί πρέπει να πάρεις νούμερο πρώτα και περιμένεις λες και είσαι στην τράπεζα. Ακόμα έχουμε 10 άτομα. Πράσινο είναι για το νησάκι απέναντι και το ροζ είναι για το mainland.